πατρίδα μας και είναι μία από τις 3 παλαιότερες στα Βαλκάνια. Υπάρχει άλλη μία ρωτώντα στη Θεσσαλονίκη, άλλη μία στη Βουλγαρία και η μοναδική παλαιοχριστιανική εκκλησία στην Κρήτη που είναι αφιερωμένη στον Αρχάγγελο Μιχαήλ. Εορτάζεται του Αρχαγγέλου Μιχαήλ, του Αγίου Νικολάου, του Αγίου Μελχισεδέκ, ο οποίος ήταν επίσκοπος της Σάμβου Ελλήνου. Γι' αυτό και το όνομα Επισκοπή, ήταν η πρώτη επισκοπή της Σάμου. Ένα όμορφο έθιμο και μια όμορφη παράδοση που συνεχίζεται εδώ και πολλές δεκαετίες και χαιρόμεθα που οι κάτοικοι της ευρύτερης περιοχής, στο Δήμο Πλατανιά αλλά και ευρύτερα, οι άνθρωποι μας με πολύ χαρά και με πολύ ζέση μετέχουν σε αυτή την ευλογία των καρπών της γης.